Focus Υγεία. Κάθε Σάββατο στις 12 με τον Δημήτρη Παντολέων. Focus 103,6. Ξέρει την πόλη και η πόλη το ξέρει. Καλημέρα σας. Ακούτε Focus 103,6, η εκπομπή Focus στην Υγεία. Ο Δημήτρης Παντολέων, όπως κάθε Σάββατο, έτσι και σήμερα μαζί σας, λίγο μετά τις 12. Στα 12 λεπτά μετά τις 12, σήμερα 11, δεν πήγαμε 12 ακόμα, Φεβρουαρίου. Καλή σας ημέρα. Ο ήλιος λίγο ξεμύτησε. Όλα τα υπόλοιπα πολιτικοκοινωνικά θα ήθελα πολύ να βγάλω λίγο πάλι τη χολή, αλλά κρατιέμαι μόνο στην απεραντοσύνη, ασχετοσύνη όλων αυτών που εδώ και 2 χρόνια μας λένε ότι η αξιολόγηση διαπραγματεύονται, περιμένετε, θα γίνει, παιδιά, περιμένουμε, φούσκωσε το κέικ, θα σκάσει σε λίγο όπως θα σκάσουμε και εμείς όλοι οι υπόλοιποι που είμαστε μάλλον στον ελεύθερο ιδιωτικό χώρο τομέα επάγγελμα, οι οποίοι πρέπει να πληρώνουμε τα σπασμένα για το 55% των κρατικών δαπανών, και δεν θα σταματήσω αυτό να το λέω κάθε μέρα μέχρι ίσως κάτι αλλάξει. Από εκεί και πέρα όμως βλέπω τη Θεοδώρα Πότα να έρχεται για να μου πει τι, να μου πει έχουμε κανένα συμβάν. Όχι, εντάξει, ευτυχώς, όλα καλά. Καλή σας ημέρα, ακούτε Focus στην Υγεία και σήμερα όπως πάντα λίγο διαφορετικά όσον αφορά τις επετείους. Την προηγούμενη εβδομάδα 4 του μηνός είχαμε την Παγκόσμια ημέρα του καρκίνου και το είπα, όπως του Αγίου Βαλεντίνου, εγώ δεν γιορτάζω τις υπόλοιπες 364 μέρες τον ερωτά μου, έτσι και την Παγκόσμια ημέρα κατά του καρκίνου δεν γιορτάζω, αλλά την επόμενη εβδομάδα, σήμερα δηλαδή, έφερα κάποιον ο οποίος είναι εξαιρετικά ειδικός για να μιλήσει, να μας εξηγήσει, να μας αναλύσει πολλά θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με την ογκολογία. Την οποία ογκολογία θα αναλύσουμε για τις σύγχρονες εξελίξεις και τις στοχευμένες θεραπείες στην ογκολογία με τον εκλεκτό καλεσμένο μας, τον κύριο Χρήστο Εμμανουηλίδη, ο οποίος είναι παθολόγος ογκολόγος. Καλημέρα, κύριε Εμμανουηλίδη. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Ευχαριστώ πολύ που αφήσατε το Σάββατό σας για να έρθετε σήμερα μαζί μας να μιλήσουμε για την ογκολογία. Ο κύριος Εμμανουηλίδης, ο οποίος ήταν πολλά χρόνια στην Αμερική και ήρθε πριν από καμιά δεκαετία κάπου εκεί στην Ελλάδα, 12 περίπου. Να κάνω τη χαζή ερώτηση που κάνω πάντα σε όλους όσους μείνανε πολλά χρόνια στο εξωτερικό και γυρίσαν. Γιατί γυρίσατε? Γιατί θέλαμε να βοηθήσουμε την Ελλάδα που τότε ήταν σε ανιούσα πορεία. Θυμάστε, το 2005 ήμασταν σε ακμάζουσα πορεία. Θέλαμε να συνεισφέρουμε τις γνώσεις μας στο ελληνικό κοινό. Εξομολογούμε ότι είχα κουραστεί να θεραπεύω Αμερικανούς και ήθελα να βοηθήσω και τους συμπατριώτες μας. Είχαμε και 4 παιδιά, τα οποία θέλαμε να μεγαλώσουν σε ένα ελληνικό περιβάλλον, να πάρουν μια ελληνική παιδεία. Αυτό είναι το πιο σημαντικό κομμάτι, την θέληση να γυρίσεις στην πατρίδα και να προσφέρεις αυτά που έμαθες από έξω, να τα φέρεις μέσα. Τώρα βέβαια οι 500.000 άνθρωποι που έχουν μάθει μέσα και φύγαν έξω είναι αλλονού παπά Ευαγγέλιο. Πάμε παρακάτω, βλέπεις, το βγάζω πάλι το σχολείο μου, δεν μπορώ να μην το βγάλω. Κύριε Εμμανουηλίδη, σαν παθολόγος ογκολόγος, η έρευνα στην ογκολογία σήμερα, στις μέρες μας, σε ποιες κατευθύνσεις προχωράει, εξελίσσεται? Η έρευνα στην ογκολογία έχει αυξηθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, κυρίως τελευταία δεκαετία, σε πάρα πολλές κατευθύνσεις. Αυτό συναρτάται από την ανάπτυξη των παρακείμενων επιστημών, για παράδειγμα της βιολογίας και της μοριακής βιολογίας. Τι εννοώ με αυτό? Το ογκολογικό κύτταρο είναι ένα κύτταρο του οργανισμού που έχει αναπτύξει ισχυρούς μηχανισμούς αντίστασης στη θεραπεία, για παράδειγμα. Αυτοί οι μηχανισμοί οφείλονται σε μοριακά συμβάντα, δηλαδή σε μεταλλάξεις του DNA του κυττάρου αυτού, το οποίο του δίνει αυτό το φαινότυπο, αυτή την επιθετικότητα. Καθώς η βιολογία ανακαλύπτει σιγά σιγά τι μεταλλάξεις συμβαίνουν σε αυτό το κακόηθες κύτταρο, έρχεται η φαρμακολογία ως επιστήμη και ανακαλύπτει αντίδοτα για αυτές τις συγκεκριμένες μεταλλάξεις. Αυτή η ανάπτυξη κατέστη δυνατή διότι έχουν αναπτυχθεί πάρα πολλοί τεχνολογίες που αφορούν την έρευνα του DNA. Με αποτέλεσμα, σαν συνέπεια όλων αυτών, ο σημερινός ασθενής με αυτή την αρρώστια να έχει πολύ περισσότερες δυνατότητες θεραπευτικές σε σχέση με το παρελθόν. Ακούμε πολλές φορές τη λέξη ή την ορολογία στοχευμένες θεραπείες και ανοσοθεραπεία. Και θα ήθελα να μας εξηγήσετε ακριβώς τι είναι το ένα, τι είναι, να το αναλύσουμε λίγο. Να μάθει ο κόσμος λίγο τι ακριβώς είναι αυτό.
στοχευμένες θεραπείες λίγος πολύ είναι αυτό που ανέλησα. Ανακαλύπτουμε ένα γονίδιο το οποίο είναι διαταραγμένο στο συγκεκριμένο κύτταρο το καρκινικό, κάποιου ανθρώπου ή κάποια υποομάδας ασθενών. Αυτό είναι στο θέμα της έρευνας, να δούμε από τι προκαλείται ένα φυσιολογικό κύτταρο να μεταλλάσσεται. Μετά ανακαλύπτουμε ένα αντίδοτο, ένα φάρμακο αντίδοτο για αυτή τη συγκεκριμένη μετάλλαξη. Άρα το φάρμακο το σχεδιάζεται έτσι ώστε να κατευθείαν να απευθύνεται σε αυτή τη διαταραχή του κυττάρου. Την αναστέλει. Άρα στοχεύει σε κάποιο συγκεκριμένο στόχο, ο οποίος είναι αλλοιωμένος στο καρκινικό κύτταρο. Με αποτέλεσμα να εξουδετερώνεται αυτή η αλλίωση και το κύτταρο να ηρεμεί. Προς όφελος βέβαια του ασθενούς. Και η ανοσοθεραπεία. Ωραία, η ανοσοθεραπεία είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο, πάρα πολύ σημαντικό στην βιολογία και στην ιατρική. Η ανοσοθεραπεία έχει τεράστιο παρελθόν. Αν θυμάστε και τον Μπέσεζε. Είναι η πρώτη ερώτηση όσον αφορά τι είναι. Μετά θα την αναλύσουμε. Τι είναι η ανοσοθεραπεία? Η ανοσοθεραπεία λοιπόν είναι η επιστράτευση της αμυντικής δύναμης του οργανισμού, δηλαδή των λεμφοκυτάρων του κατά κύριο λόγο, να αντιμετωπίσει οποιοδήποτε εχθρό και συγκεκριμένα τα κακοήθη κύτταρα. Αυτό έχει να κάνει με. Ο κόσμος το ξέρει και είναι φάρμακο το οποίο, αν δεν κάνω λάθος, είναι ακόμα πρωτότυπο. Δεν υπάρχει αντίγραφο για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε την ουσία. Όσον αφορά, υπάρχει και ήταν πρόσφατη μια ταινία που έδειχνε πάρα πολύ την ζωή και την πορεία του καθηγητή Σλέιμαν, ο οποίος έβαλε στη ζωή των ασθενών που πάσουν από καρκίνο του μαστού το Herceptin. Αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είναι πρωτότυπο. Αν είναι, ζητώ συγγνώμη αν δεν είναι. Είναι ακόμα πρωτότυπο. Ακριβώς. Οπότε μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σαν ονομασία γι' αυτό για να μην θεωρηθεί διαφήμιση. Ο καθηγητής ο Ντένις Λέιμον είναι ένας πολύ ευφυής άνθρωπος, ο οποίος τυχαίνει να ήταν και ο διευθυντής μου στο UCLA, όπου ήμουν 12 χρόνια, και ήμουν στην ερευνητική ομάδα, συμμετείχα στις δραστηριότητες που ανέπτυξαν αυτό το φάρμακο. Τώρα, τι είναι αυτό το Herceptin? Είναι ένα είδος ανοσοθεραπείας, όπως πολύ σωστά είπατε, αλλά στοχευμένης ανοσοθεραπείας. Δηλαδή, να το εξηγήσω με δύο λόγια. Ναι. Έχουμε ένα ογκογονίδιο το οποίο ανακαλύψαμε, το ογκογονίδιο HER2. Ξέρουμε ότι μερικά καρκινικά κύτταρα έχουν αυτή την πρωτεΐνη σε υπερέκφραση, δηλαδή σε μεγάλο ποσοστό στην επιφάνεια του κυττάρου τους, και αυτό τους δίνει ένα πλεονέκτημα στο να αναπτύσσονται. Θέλουμε να αναπτύξουμε ένα αντίδοτο για αυτή την πρωτεΐνη. Τα πειράματα που έγιναν ήταν ως εξής. Δίνουμε αυτή την πρωτεΐνη σαν ένεση, σαν εμβόλιο σε ποντίκια, σε πειραματόζωα δηλαδή. Τα πειραματόζωα αναπτύσσουν ένα αντίσωμα που εξουδετερώνει αυτή την πρωτεΐνη και με βάση αυτό το αντίσωμα παίρνουμε την ιδιότητά του που προσκολάται και εξουδετερώνει και αναπτύσσουμε ένα φάρμακο που μοιάζει με το αντίσωμα αυτό. Είναι και αυτό ένα αντίσωμα, το οποίο το δίνουμε στον ανθρώπινο οργανισμό, πάει και κολλάει πάνω στη πρωτεΐνη και την εξουδετερώνει. Άρα είναι ένα είδος στοχευμένης ανοσοθεραπείας. Στοχευμένη γιατί έχουμε ποιο στόχο θέλουμε να θεραπεύσουμε, το HER2, άρα έχουμε στόχευση. Και ανοσοθεραπεία γιατί χρησιμοποιούμε ένα μονοκλονικό αντίσωμα. Άρα η διαφοροποίηση για αυτό το συγκεκριμένο φάρμακο είναι ότι πρώτα πρέπει να ψάξουμε το συγκεκριμένο γονίδιο αν υπάρχει στον όγκο τον οποίο αφαιρείται. Βέβαια. Και σε αυτό το κομμάτι έχει γίνει μεγάλη εξέλιξη όσον αφορά την ιστοπαθολογία και τους παθολογονατόμους, και έχοντας αυτό το γονίδιο, τότε μπορούμε να στοχεύσουμε. Τι γίνεται στις περιπτώσεις που δεν υπάρχει αυτό το γονίδιο? Καταρχήν, πολύ σωστά είπατε ότι η στόχευση απαιτεί πρώτα την ανίχνευση του στόχου και δεν έχουν όλες οι κακοήθειες όλων των ανθρώπων, έστω και αν είναι ίδιας τάξης, δηλαδή ίδιας κατηγορίας, τον ίδιο στόχο. Παράδειγμα, το HER2 υπάρχει περίπου στο 1/4 των γυναικών με καρκίνο του μαστού. Στις άλλες περιπτώσεις δεν μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτό το αντίσωμα, αλλά μπορούμε να κάνουμε άλλου είδους θεραπείες ή ακόμα και ανοσοθεραπείες. Υπάρχουν ποικιλίες στοχευμένων θεραπείων για κάθε νόσημα. Σε άλλα πάρα πολλές, σε άλλα όχι ακόμα. Η πρόοδος συνεχίζεται. Η διαφορά σήμερα σε αυτές τις στοχευμένες θεραπείες, σε ποιους όγκους μπορεί να εφαρμοστούν? Είναι μεγάλη κατηγορία όγκων, αλλά επιτρέψτε μου να προσθέσω ότι ένας άλλος κλάδος της ανοσοθεραπείας που αναπτύχθηκε πάρα πολύ τα τελευταία λίγα χρόνια και κατά κάποιο τρόπο είναι το επιστέγασμα προσπαθειών πολλών δεκαετιών, είναι η επιστράτευση του ίδιου του ανοσοποιητικού συστήματος του οργανισμού για να πολεμήσει τα κύτταρα εχθρός, δηλαδή τα κακοήθη κύτταρα. Είναι αυτό που λέγαμε παλιότερα στην ογκολογία, ότι κάποια στιγμή φτάνουν τα κύτταρα να μην μηδενιστούν, αλλά να είναι τόσο χαμηλά που μπορεί ο ίδιος ο οργανισμός να ανταπεξέλθει με την άμυνά τους. Τώρα πλέον, αυτό το μαθαίναμε πριν από 20 χρόνια, σχεδόν 15, τώρα πλέον έχουμε τα στοιχεία και μπορούμε να πούμε με σιγουριά ότι έχουμε και την βοήθεια για αυτή την άμυνα στον οργανισμό. Πολύ σωστό. Ήταν ήδη γνωστό και είναι σωστό ότι
αναπτύσσονται πάρα πολλά κακοήθη κύτταρα στη ζωή ενός ανθρώπου, αλλά ποτέ δεν εμφανίζονται γιατί η άμυνα του οργανισμού τα καταπνίγει πριν γίνουν όγκοι. Σε μερικές περιπτώσεις, βέβαια, αυτά τα κύτταρα διασπούν την πρωταρχική άμυνα του οργανισμού και αναπτύσσουν όγκους με αποτέλεσμα την νόσηση. Έχει βρει τώρα η επιστήμη ένα είδος μορίου το οποίο λειτουργεί σαν φρένο στο ανασωπητικό σύστημα. Το ανασωπητικό σύστημα, για να μην προκαλεί υπερβολική αντίδραση, έχει μέσα του ένα χειρόφρενο, σαν μηχανισμό ελέγχου του ιδίου του ανασωπητικού συστήματος. Βρίσκοντας εμείς ποιο είναι αυτό το φρένο της ανοσίας, δίνουμε ένα αντίδοτο, ένα μονοκλονικό αντίστοιχο που έρει αυτό το φρένο, με αποτέλεσμα όταν έχουμε ανάγκη να καταπολεμήσει ο οργανισμός την κακοήθεια, του επιτρέπουμε να δράσει δυναμικά και έχουμε και πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Δηλαδή ενισχύουμε την άμυνα του οργανισμού που ήδη υπάρχει, αλλά υπάρχει με μια συστολή και εμείς το κάνουμε να είναι πιο γενναίο και πιο επιθετικό. Να μην τρέπεται η άμυνα του οργανισμού, να μην διστάζει να επιτεθεί στο καρκινικό κύτταρο. Ακούτε Focus FM 103,6, εκπομπή Focus στην Υγεία. Καλεσμένος ο παθολόγος, ογκολόγος κ. Χρήστος Εμμανουηλίδης, ο οποίος μας τα λέει με πάρα πολύ ωραίο τρόπο και καλώς ή κακώς εγώ πολύ κοντά σε αυτή την ειδικότητα και με τη συνεργασία σε αυτές τις ειδικότητες, σαν ακτινοθεραπευτής ογκολόγος, έχω το λέγειν κάπου και πετάγομαι, κύριε Εμμανουηλίδη, και συμπληρώνω και ρωτάω τώρα. Οι πρόσφατες εξελίξεις, τι άλλαξε στην ανοσοθεραπεία πλέον και τι την κάνει πλέον πιο ελκυστική? Τι κάνει αυτή η γενικότητα της δράσης αυτών των αναστολέων της αναστολής της ανοσίας. Το ξαναλέω, είναι αναστολέας της αναστολής, δηλαδή έρει το φρένο, σταματάει, λύνει το χειρόφρενο. Αυτό επιτρέπει να μην είμαστε υποχρεωμένοι να ψάχνουμε πάντα στόχους. Ο οργανισμός ο ίδιος, η άμυνά μας η ίδια, έχει επιλέξει τους στόχους του κακοήθους κυττάρου στους οποίους θα επιτεθεί. Εμείς απλώς λέμε στον οργανισμό, έχεις επιλέξει τους στόχους σου, μπράβο, τώρα ξεκίνα όρμα κατάστρεψη του καρκινικό κύτταρο. Βοηθάμε έτσι πάρα πολλούς ανθρώπους με μεγάλη ποικιλία ασθενειών, αλλά όπως σε κάθε βιολογικό φαινόμενο, όχι όλους και όχι πάντα. Η αισιόδοξη πλευρά βέβαια από τα δεδομένα τα οποία υπάρχουν δυστυχώς από την Αμερική, γιατί στην Ευρώπη υπάρχει κάθε χώρα που έχει τα δικά τους δεδομένα, εκτός από την Ελλάδα, γιατί ακόμα το αρχείο νεοπλασιών φυσικά και δεν είναι έτοιμο. Νιώσει μου και γέρας από τότε που τα άκουγα, αλλά μάλλον είναι ακόμα κάτι κρατικό. Αν το δώσουν σε έναν ιδιωτικό φορέα, ίσως γίνει μέσα σε ένα χρόνο. Τέλος πάντων, τα δεδομένα που υπάρχουν από την Αμερική και είναι συγκεκριμένα και από το American Cancer Society και από το National Cancer Institute, είναι ότι κάθε χρόνο εμφανίζονται ένα αρκετά μεγάλο συσχετικά με τον πληθυσμό ποσοστό, το οποίο εμφανίζονται σε νέες περιπτώσεις μιας κακοήθειας. Άλλες πιο επιθετικές, άλλες λιγότερο. Όμως το πολύ αισιόδοξο, και ρωτάω για ποιο λόγο, είναι ότι πάρα πολύ μεγάλη διαφορά έχει τα τελευταία 20 χρόνια οι θάνατοι που έχουν να κάνουν που σχετίζονται με κακοήθεια έχουν μειωθεί σε πολύ πολύ μεγάλα επίπεδα, σε πολύ μεγάλα ποσοστά. Βλέπεις την Γκαμπίλη, αν είχαμε να το δείξουμε, που από το 1900 και το 1995 πέφτει, σαν να πέφτει στον κρεμό, είτε στους άντρες είτε στις γυναίκες. Πολύ σωστό αυτό που είπατε. Πράγματι η διάγνωση μιας κακοήθους νόσου δεν έχει την δυσμενή σημασία που είχε πριν από 10 χρόνια. Τα πράγματα έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ για πολλούς λόγους. Πριν προχωρήσω όμως να εξηγήσω λίγο αυτό που λέω, θα ήθελα να συμπληρώσω αυτό που είπατε για το αρχείο νεοπλασιών. Κάθε ευνομούμενη χώρα, αν θέλει να θεωρείται προοδευμένη, οφείλει να έχει μια καταγραφή των κρουσμάτων κακοηθειών στη χώρα. Αυτή η διαδικασία έχει ξεκινήσει πριν από πάρα πολλά χρόνια και καμιά φορά αναρωτιέμαι ποιο από τα τρία θα τελειώσει πρώτο. Το Εθνικό Αρχείο Νεοπλασιών, το μετρό της Θεσσαλονίκης ή το κτηματολόγιο. Πάντως και τα τρία προχωράνε με τον γνωστό νοτιοβαλκανικό ρυθμό. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Θα έχουμε κάποτε σε λίγο δεν θα είναι ο νοτιοβαλκανικός, γιατί μάλλον άλλες χώρες που θα ανοίγουν σε αυτό το βαλκανικό θα το έχουν τελειώσει και εμείς ακόμα θα περιμένουμε. Δεν έχετε άδικο καθόλου. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Από ό,τι φαίνεται και στην Ελλάδα ισχύει αυτό. Δηλαδή, οι ενδείξεις που έχουμε ότι ναι, μεν πιθανόν να αυξάνονται λιγάκι τα κρούσματα καρκίνου που έχουμε στη χώρα μας, αλλά η πρόγνωση, όπως λέμε στην ιατρική, δηλαδή το αν θα πάνε καλά και αν θα θεραπευτούν, είναι τα νούμερα βελτιωμένα. Αυτό οφείλεται πρώτον στην πρόληψη, όπως και στην Αμερική. Η διαφορά όμως είναι ότι πολλοί κόσμος, το βλέπετε και εσείς στη δουλειά, το βλέπω και εγώ στη δικιά μου, έρχονται και λέει, μα τόσος πολλής κόσμος, συνέχεια ακούμε κόσμο ο οποίος σε νεαρότερη ηλικία, κάτω των 50 ετών, εμφανίζεται με μια κακοήθεια. Να εξηγήσουμε λίγο πάνω σε αυτό, για να μην τα λέω εγώ.
Ναι, αυτό έχει να κάνει. Είναι αλήθεια ότι υπάρχει μια τάση να εμφανίζεται πιο συχνά σε νεότερα άτομα από ό,τι στο παρελθόν. Πάλι όμως είναι μικρά τα ποσοστά. Απλώς η τάση υπάρχει και αυτό οφείλεται στο περιβάλλον, στον τρόπο ζωής και στη διατροφή. Ναι, πόσο σχέση έχει όμως που πλέον έχουμε τη δυνατότητα διαγνωστικών εξετάσεων εύκολων, γρήγορων, που να βρούμε κάτι νωρίς. Αντίθετα με αυτό, επειδή έχουμε αυτή τη δυνατότητα, ας πούμε, οι γυναίκες να κάνουν μαστογραφία κάθε χρόνο όπως οφείλουν από την ηλικία του 40 και μετά, πιάνουμε τους καρκίνους πολύ πιο νωρίς και τους θεραπεύουμε. Άρα η διάγνωση του καρκίνου δεν είναι θανατηφόρα. Πιο πολλές φορές, δηλαδή στα 2/3 των περιπτώσεων, μπορεί και περισσότερο, ο ασθενής που διαγνώστηκε με καρκίνο θεραπεύεται. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να σας πω την εμπειρία μου πάντως, αν μου επιτρέπετε. Όσον αφορά πριν από 16-17 χρόνια, βλέπαμε ογκίδια στο μαστό σε γυναίκες, τα οποία ξεπερνούσαν κατά πολύ τα 2 και 2,5 και 3 εκατοστά. Το 2 εκατοστά είναι ένα όριο. Τώρα πια συζητάμε πολλές φορές στα ογκολογικά συμβούλια για 0,5, 0,6, 0,9 του εκατοστού, χιλιοστά δηλαδή. Και αυτό είναι κάτι το οποίο μας φαίνεται και πολύ συνηθισμένο. Η διαφορά είναι όμως ότι, επειδή και πάλι δεν υπάρχουν στοιχεία, οι γυναίκες που συμμορφώνονται στην Ελλάδα για να κάνουν μαστογραφία μετά τα 40 τους, κανονικά, είτε λόγω του ότι δεν το καλύπτει το ταμείο, είτε λόγω του ότι καλύπτει μία απλή και όχι ψηφιακή, είτε λόγω του ότι δεν θέλουν, είτε λόγω του ότι φοβούνται ότι κάτι θα βρουν και καλά. Στη Φινλανδία, να πω, που υπάρχουν στοιχεία, η συμμορφωσιμότητα των γυναικών που κάνουν μαστογραφία 92%. Στην Ελλάδα κάποια στιγμή είχε ακουστεί ένα νούμερο γύρω στο 40%. Αυτή δεν έχει διαφορά όσον αφορά την πρόγνωση, την πρόληψη και όλα τα υπόλοιπα. Βέβαια. Στην Αμερική το 90% των καρκίνων του μαστού που διαγνώσκονται είναι κάτω των 2.000 εκατοστών. Το 90%. Σημαίνει όλοι αυτοί οι καρκίνοι στο 95% των περιπτώσεων θεραπεύονται. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να το ξαναπούμε αυτό. Είναι πλήρως θεραπεύσιμο. Πλήρως. Ιώνται. Δηλαδή δεν εμφανίζεται ο καρκίνος. Η γυναίκα θα ζήσει μια φυσιολογική ζωή. Γι' αυτό επιμένουμε κι εμείς και εσείς πολύ σωστά κάνετε στο θέμα της πρόληψης. Η πρόληψη σώζει ζωές, δεν είναι σχήμα λόγου και σε αυτό έχουν παίξει πολύ καλό ρόλο, πολύ θετικό ρόλο οι οργανώσεις ασθενών, σύλλογοι καρκινοπαθών, όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, και οι καμπάνιες που γίνονται κατά καιρούς και από την αντικαρκινική εταιρεία και από άλλους φορείς. Χωρίς να θέλω να μείνω στις γυναίκες και στο μαστό, και οι άντρες έχουν τη δυνατότητα πρόληψης και φυσικά και τα δύο φύλλα, είτε με τις κολονοσκοπήσεις μετά τα 50, οι άντρες με το PSA για τον προστάτη και γενικά το check-up, το οποίο στην Ελλάδα δεν το έχουμε στην παιδεία μας. Κάθε χρόνο στα γενέθλιά μας ας κάνουμε δώρο στον εαυτό μας, αντί να κάνουμε κάτι άλλο, να κάνουμε ένα check-up. Πολύ σωστό. Οι βασικές αρχές είναι αυτό που είπατε, PSA, κολονοσκοπήσεις, και βέβαια το πιο σημαντικό βήμα που θα γινόταν για την πρόληψη του καρκίνου είναι για την αντικαπνιστική εκστρατεία. Είμαστε η μόνη χώρα, μου φαίνεται, πανευρωπαϊκά, να μην πω παγκοσμίως, που δεν έχουμε καταφέρει να εφαρμόσουμε αυτόν τον αντικαπνιστικό νόμο. Είναι μοναδικό. Και αυτό που πραγματικά τρελαίνομαι, είναι όταν βλέπω κόσμο να πηγαίνει κάπου με μωρά παιδιά. Σωστά. Και να αφήνουν τον κόσμο να καπνίζει μέσα σε οποιοδήποτε καφέ ή εστιατόριο. Χαίρομαι όταν σε κάποιο εστιατόριο λένε δεν μπορείτε να καπνίσετε, και βγαίνει ο κόσμος, κάνει ένα τσιγάρο και βγαίνει, ξαναμπαίνει. Δεν υπάρχει λόγος να κάνεις. Είμαστε μια χώρα στην οποία ούτε χιονίζει συνέχεια, ούτε βρέχει συνέχεια, ούτε κρύο έχει. Δόξα τω Θεώ, έξω είμαστε. Μην το κάνουμε βέβαια και σαν την Αμερική, που ακόμα και έξω να είσαι στο Λος Άντζελες δεν μπορείς να καπνίσεις στο πεζοδρόμιο. Ναι, αν δεν κάνω λάθος. Σωστό. Οι υπερβολές βλάπτουν. Αλλά μπορείς να καπνίσεις μαριχουάνα. Δεν μπορεί να έχουμε μητέρες σε παιδότοπους να καπνίζουν. Αυτό το θεωρώ εγκληματικό. Λυπάμαι που το λέω έτσι σκληρά. Ακούτε Focus FM, η φωνή της λογικής και της αλήθειας πάντα μας βοηθάει. Έχω μια σημαντική ερώτηση να κάνω μετά όμως από το απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα. Ο Γιώργος Δαμονιανίδης με κοιτάει και ετοιμάζεται. Μείνετε εδώ με τον κύριο Χρήστο Εμμανουηλίδη, παθολόγο, ογκολόγο, στην εκπομπή Focus Υγεία. Είμαι ο Δημήτρης Παντελέων. Μείνετε συντονισμένοι. Focus είσαι και πλέον το ξέρεις. Θα μπορούσα να παραφράσω το τραγούδι που διάλεξε ο Γιώργος Δαμιανίδης, το φοβερό και τρομερό Rock Sugar, και να το παραφράσω λέγοντας ότι το καινούριο ζαχαροπλαστείο Μίλτος ροκάρει, γιατί έχει στη Δελφών και Μαρτίου έναν καινούριο υπέροχο χώρο που έχει επάνω για καφέ, γλυκά, είπαμε γλυκά. Και επειδή σήμερα συζητάμε με τον παθολόγο ογκολόγο κύριο Χρήστο Εμμανουηλίδη για τις εξελίξεις στην ογκολογία, και επειδή υπάρχει φυσικά πολλά και διάφορα τα οποία φαίνονται και διαβάζονται και ποστάρονται και τουιτάρονται
και όλα τα υπόλοιπα τα οποία έχουν να κάνουν σχέση με τα γλυκά. Πόσο είναι πραγματικότητα αυτή η φήμη, ο μύθος ότι τα γλυκά βοηθούν τους όγκους να αναπτύσσονται? Τι μελέτες υπάρχουν πάνω στο οποίο βασίζονται όλοι αυτοί που λένε ότι μην τρώτε ζάχαρη? Δηλαδή το καταλαβαίνετε ότι το λέω ειρωνικά, αλλά πρέπει να το πω. Ωραία, πρέπει να το πούμε γιατί ακούγεται πάρα πολύ. Η ογκολογία είναι πραγματικά ένα πεδίο πρόσφορο για κάθε είδους δοξασίες να κυριαρχήσουν, επειδή απασχολεί πάρα πολύ τον κόσμο. Άρα κατά καιρούς είχαμε διάφορα. Εγώ θυμάμαι το νερό του καματερού στο παρελθόν. Αυτό προδίδει και την ηλικία μου, μάλλον το θυμάστε. Το δηλητήριο του σκορπιού, τη φραπελιά, τα βερίκοκα κλπ. Άνθρωποι έχουν δηλητηριαστεί από βερίκοκα, για παράδειγμα, προσπαθώντας να καταπολεμήσουν την αρρώστια τους. Τώρα αυτό το θέμα για τη ζάχαρη. Δεν έχει τεκμηριωθεί τίποτα επιστημονικά. Δεν έχει αποδειχθεί επιστημονικά ότι το να τρώει κανείς ζάχαρη ούτε το αυξάνει την προδιάθεση να πάθει ζάχαρο. Δηλαδή ένας που δεν έχει διαβήτη, όση ζάχαρη και να φάει, δεν θα πάθει διαβήτη ποτέ. Έτσι όμως, αντίστοιχα, δεν θα πάθει και καρκίνο. Δεν υπάρχει συσχέτιση επιστημονική. Ούτε οι ήδη πάσχοντες πρέπει να φοβούνται τη ζάχαρη. Όχι, αλλά καλό είναι να τηρούμε και ένα μέτρο γενικά στη ζωή μας. Το να τρέφεται κανείς μόνο με γλυκά σημαίνει ότι δεν προσλαμβάνει άλλες τροφές. Εδώ έρχεται λοιπόν η ισορροπία της διατροφής. Κοινώς μην πάτε στο Μίλτο και σηκώσετε όλο το μαγαζί. Είναι πολύ απλό να βάλουμε ισορροπημένη διατροφή. Αυτό είναι η μεγάλη διαφορά, για να το κλείσουμε και αυτό το θέμα. Είναι και το θέμα της παχυσαρκίας. Μεγάλο. Αν κάτι συσχετίζεται έντονα με κάτι διατροφικό εννοώ με την ανάπτυξη καρκίνου, είναι η παχυσαρκία. Πρέπει να το λέμε και ο κόσμος να το ξέρει. Ότι οι άνθρωποι που έχουν κανονικό σωματικό βάρος παθαίνουν λιγότερο καρκίνο από αυτούς που είναι παχύσαρκοι. Δηλαδή, μην κυνηγάμε τη ζάχαρη που δεν έχει αποδειχθεί τίποτα, ενώ το άλλο, τον ογκόλιθο που είναι και αποδεδειγμένος επιστημονικά, το αναγνωρούμε. Το ίδιο βέβαια ισχύει για την άσκηση και γενικά για μια υγιεινή ζωή με μεσογειακή δίαιτα. Έχει να κάνει με τον τρόπο ζωής και τη διατροφή, το στρες, το άγχος και όλα αυτά τα υπόλοιπα τα οποία πρέπει να αποβάλουμε από τον οργανισμό μας ή να προσθέσουμε στον οργανισμό μας, την άσκηση κτλ. Άλλη ερώτηση μύθος, την οποία θα ήθελα να καταρρύψουμε. Πολλοί κόσμος και ποστάρει και τουιτάρει και πάλι λέει βρέθηκε το φάρμακο κατά του καρκίνου και χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη η οποία είναι λέξη που χρησιμοποίησε ο Ιπποκράτης, γιατί χρησιμοποίησε τη λατινική λέξη κάβουρας και από εκεί βγήκε η ονομασία. Αλλά τελικά μιλάμε για κακοήθειες. Ναι. Τι γνώμη σας σε αυτό? Γιατί δεν το βρίσκουμε ή το κρύβουμε? Κατά καιρούς βλέπουμε δημοσιεύματα στο τύπο και αλλού ότι βρέθηκε φάρμακο για το καρκίνο. Όταν εμείς οι επιστήμονες λέμε ότι βρήκαμε ένα φάρμακο για το καρκίνο, εννοούμε ότι βρήκαμε ένα φάρμακο το οποίο καταρχήν στο εργαστήριο μπορεί να αναστέλει την ανάπτυξη καρκινικών κυττάρων και διδόμενο σε ασθενείς μπορεί να παρατείνει τη ζωή τους σε ασθενείς εννοώ με πολύ άσχημη νόσο, να επιμικρύνει για ένα διάστημα λίγων μηνών συνήθως τη ζωή τους. Αυτό είναι μια τεράστια θεραπευτική πρόεδρος. Επίσης, όταν λέμε βρήκαμε ένα καινούριο φάρμακο, εννοούμε βρήκαμε ένα καινούριο μηχανισμό, τον οποίο μπορούμε να στοχεύσουμε και έτσι να παρατείνουμε την περίοδο που ένας ασθενής με προχωρημένο καρκίνο θα παραμένει σε ύφεση, δηλαδή η νόσος του δεν θα επιδεινώνεται. Αυτό για την επιστήμη είναι τεράστιο γεγονός. Ανακοινώνεται σε συνέδρια, τρέχουν οι φαρμακευτικές εταιρείες, βάζουν μια ψηλή τιμή για το φάρμακό τους για να βγάλουν κέρδη, γιατί όλοι θα θέλουν να το παίρνουν. Άλλες εταιρείες προσπαθούν να βγάλουν ένα παρόμοιο φάρμακο για να συμμετέχουν σε αυτό το κέρδος κλπ. Να ρωτήσω πάνω σε αυτό επίσης. Το κρύβουν οι φαρμακευτικές εταιρείες. Το έχουν βρει και το κρύβουν. Πάνω σε αυτό το κομμάτι, επειδή ήσασταν σε μια ερευνητική ομάδα η οποία έβγαλε ένα πραγματικά καινοτόμο φάρμακο στην Αμερική, το οποίο χρησιμοποιείται πλέον ευρέως, πόσο καιρό διήρκησε η όλη έρευνα για το Herceptin? Για το Herceptin μπορεί να διήρκησε... Και πόσο κόστισε, αν μπορούμε να πούμε ένα νούμερο? Από την ανακάλυψη του ογκογονίου μέχρι την κυκλοφορία του φαρμάκου μπορεί να πέρασαν και 20 χρόνια. Τόσο πολύ. Βέβαια, στην σημερινή εποχή το διάστημα αυτό έχει συρρυκνωθεί και μπορεί να είναι μονοψήφιος αριθμός ετών. Μπορεί ακόμα και 5 χρόνια να είναι σε μερικές περιπτώσεις. Αλλά απαιτείται μια τεράστια ερευνητική δραστηριότητα και στο εργαστήριο και με πειραματόζωα και κλινικές μελέτες σε ανθρώπους για να αποδειχθεί πραγματικά η ωφέλη ενός φαρμάκου και να κυκλοφορήσει στην αγορά. Το οποίο ήταν ένα ογκογονίδιο. Μιλάμε για δεκάδες ή εκατοντάδες εκατομμύρια για ένα φάρμακο. Και μιλάμε για ένα ογκογονίδιο, το οποίο ήταν για ένα φάρμακο, το οποίο ήταν για ένα όργανο, το οποίο πλέον όμως χρησιμοποιείται ψάχνοντάς το και σε άλλα όργανα. Επανέρχομαι στην ερώτηση γιατί δεν βρίσκεται το φάρμακο του καρκίνου. Ο καρκίνος είναι ένα πολύ πολύπλοκο φαινόμενο.
βιολογικά έχει τεράστια πολυπλοκότητα. Έχει μάλιστα, θα έλεγα, αξιοθαύμαστη πολυπλοκότητα. Κάθε κύτταρο σε κάθε άνθρωπο με κακοήθεια διαφέρει από το κακοήθες κύτταρο ενός άλλου ανθρώπου, ακόμα και αν έχουν την ίδια νόσο. Με άλλα λόγια, να το πω πιο απλά. Κάποιος, ας πούμε, έχει καρκίνο του νεφρού. Ένας άλλος άνθρωπος έχει καρκίνο του νεφρού. Αυτά τα δύο καρκινικά κύτταρα έχουν διαφορές μεταξύ τους. Είναι απίθανο να βρούμε ένα φάρμακο που να καλύπτει όλη την γκάμα όλων των μεταλλάξεων, δηλαδή των αλλοιώσεων, όλων των κακοήθων κυττάρων, όλων των οργάνων, όλων των ανθρώπων. Αυτό είναι αδύνατο. Και αντίστοιχα είναι και η εξατομίκευση και η στοχευμένη θεραπεία όσον αφορά αυτό, που χρησιμοποιούμε για κάθε περίπτωση διαφορετική. Όπως εξελίσσεται η θεραπευτική ογκολογία, είναι να επιλέγουμε στόχους σε κάθε άνθρωπο ανάλογα με την περίπτωσή του, να αναλύονται στο εργαστήριο και να επιλέγουμε ένα κοκτέιλ ή μια αλληλουχία φαρμάκων στοχευμένων που θα διατηρούν την νόσο του σε ύφεση, δηλαδή χωρίς εξέλιξη, χωρίς επιδείνωση, για μεγάλο χρονικό διάστημα. Και αν αυτό το χρονικό διάστημα γίνει κάποτε 50 ή 60 χρόνια, που είναι εφικτό θεωρητικά, μπορεί κάποιος να έχει το καρκινάκι του μαζί του σε όλη τη ζωή και να μην έχει πρόβλημα από αυτό. Με αισιόδοξα μηνύματα ο κύριος Εμμανουηλίδης, και έρχομαι και ρωτάω, περάσατε και την εποχή την καλή, τις παχές αγελάδες, του ΕΟΠΗ και του ΕΟΦ. Τα φάρμακα αυτά υπάρχουν στην ελληνική αγορά και δίνονται στους ασθενείς δωρεάν? Παραδόξως τα φάρμακα υπάρχουν, αν και με κάποια καθυστέρηση, αλλά υπάρχουν και δίδονται στους ασθενείς δωρεάν. Το παραδόξως το λέτε λόγω του ότι είναι πάρα πολύ ακριβά? Παραδόξως, γιατί οι άλλοι καρκινικοί οργανισμοί άλλων χωρών απορούν πως στην Ελλάδα έχουμε τόσο εύκολα διαθεσιμότητα σε ακριβά φάρμακα. Αυτό βέβαια είναι καλό για το πληθυσμό μας, αλλά πραγματικά δημιουργεί ένα οικονομικό θέμα, το οποίο βέβαια δεν είναι των γιατρών για να το επιλύσουν, ούτε της κοινωνίας. Προς το παρόν όμως τα φάρμακα υπάρχουν και γι' αυτό πρέπει να μην κατηγορούμε συνέχεια την Ελλάδα μας. Η Ελλαδίτσα μας κάνει και καλά πράγματα. Πράγματα που στη Ρουμανία φάρμακα που στη Ρουμανία, ας πούμε, ή στη Πολωνία δεν μπορείς να βρεις, στην Ελλάδα μπορείς να τα βρεις και δωρεάν, μάλιστα, για τον κόσμο. Επειδή υπάρχει τώρα τελευταία πάλι μια μεγάλη, δυστυχώς, παραπληροφόρηση, και εγώ πρέπει να τα λέω όπως είναι τα πράγματα, γιατί εδώ είστε focus, ακούσαμε και διαβάσαμε ότι πλέον ο ΕΟΠΗ ζητάει στην διάγνωση και στην συνταγογραφία στους γιατρούς που συνταγογραφούν φάρμακα για κακοήθειες να γράφεται το προσδόκιμο επιβίωσης. Να το αναλύσουμε λίγο και να εξηγήσουμε πόσο λάθος ακούγεται αυτό, γιατί μόλις το ακούει κάποιος, για κάποιον ο οποίο πάσχει από μια κακοήθεια, να του γράψει προσδόκιμο επιβίωσης, λέει μα καλά, είναι δυνατόν, θέλουν να μας αφήσουν να πεθάνουμε? Πόσο λάθος όμως ακούγεται όσον αφορά, ακούστε τώρα, για το ποια είναι η πραγματικότητα. Πότε ζητάει ο ΕΟΠΗ αυτό το πράγμα και τι ακριβώς ζητάει? Δυστυχώς πρέπει να πω ότι τα πράγματα παραποιούνται πάρα πολύ από δικηγόρους καταρχήν και κατά δεύτερο λόγο από δημοσιογράφους. Αυτό που ισχύει είναι ότι για ορισμένα φάρμακα υψηλού κόστους υπάρχει μια επιτροπή ελέγχου του ΕΟΠΗ, και καλά κάνει, διότι δεν μπορεί ο καθένας να συνταγογραφεί αυθαίρετα ένα πανάκριβο φάρμακο. Η επιτροπή αυτή ζητάει από τον γιατρό για περιορισμένο αριθμό φαρμάκων, πάλι επαναλαμβάνω, που το κόστος μπορεί να είναι 4 ή 5 ή 6.000 το μήνα, ένα πολύ μεγάλο ποσό που καλείται η κοινωνία να το πληρώσει, ας το σκεφτούμε και αυτό, ζητάει να πει ότι ο ασθενής δεν έχει ένα προσδόκιμο επιβίωσης άνω των 3 μηνών. Δεν ζητάει το προσδόκιμο επιβίωσης. Δεν ζητάει να γράψει, να γίνει μάντης κάλχας οποιοδήποτε γιατρός και να πει εγώ θα του δώσω αυτή τη θεραπεία γιατί θα ζήσει 1, 2, 5, 10 χρόνια. Όχι. Και αυτό αλλά ζητάει αν έχει προσδόκιμο επιβίωσης άνω των 3 μηνών. Τι σημαίνει? Αυτό είναι ένα διεθνές στάνταρ, το προσδόκιμο άνω των 3 μηνών, ισχύει σε όλο τον κόσμο. Με αυτό το προσδόκιμο ξεχωρίζεις τους ασθενείς οι οποίοι είναι σε πολύ προχωρημένα στάδια και η κατάσταση του οργανισμού τους είναι τόσο χάλια που αποκλείεται να ωφεληθούν από οποιοδήποτε φάρμακο. Αυτούς τους ασθενείς θέλει οι οποίοι να αποκλείσει και δικαίως από τη χρήση ενός ακριβού φαρμάκου, γιατί δεν θα τους ωφελήσει. Και αυτό δεν είναι κάτι το οποίο εφαρμόστηκε τώρα. Όχι, αυτό ισχύει εδώ και 2 χρόνια. 2-3 χρόνια. 2-3 χρόνια. Και αυτό, ας πούμε, ότι επαφίεται στη κρίση του θεράποντος ιατρού. Δηλαδή, εγώ θα κρίνω ως ιατρός αν θα τσεκάρω πάνω από 3 μήνες ή όχι. Αν εγώ νομίζω ότι ο ασθενής μου θα ωφεληθεί από ένα φάρμακο, προφανώς νομίζω ότι θα ζήσει πάνω από 3 μήνες. Αλλιώς δεν θα το έδινα το φάρμακο, οπότε τσεκάρω άνω των 3 μηνών. Πόσο από την εμπειρία σας, γιατί αυτό δεν υπάρχει βιβλιογραφική τεκμηρίωση, πόσο διαφορά έχει ο μέσος όρος επιβίωσης όταν συζητάμε για έναν ασθενή με την πραγματικότητα? Πολύ έξυπνη η ερώτηση αυτή.
Το έχω ζήσει, το έχετε ζήσει, το ξέρετε, το ξέρουμε. Οι ασθενείς έρχονται και ρωτάνε και δεν μπορούμε να απαντήσουμε. Είναι λάθος να απαντήσουμε, διότι τα στατιστικά, υπάρχουν οι ψεύτες, υπάρχουν οι πολιτικοί και υπάρχουν και οι στατιστικολόγοι, που είναι οι μεγαλύτεροι ψεύτες. Μπορούν να σου πούνε ότι είναι ανάποδα όλα. Λοιπόν, όλα κρίνονται στις λεπτομέρειες. Να σου πω τι εννοώ. Ας πούμε ότι ανοίγουμε ένα βιβλίο ογκολογίας, το εγχειρίδιο το βασικό, και θέλουμε να δούμε ο καρκίνος του επινεφριδίου, για παράδειγμα, πόσους μήνες ζει ή πόσα χρόνια. Αυτός που έχει γράψει το βιβλίο το έχει δώσει τον εκδότη πριν από 3 χρόνια μέχρι να εκδοθεί, να κυκλοφορήσει κλπ. Να ελεγχθεί. Για να βγάλει αυτό το νούμερο, έχει ελέγξει ασθενείς των προηγουμένων 20 ετών, να δουν τι κατά μέσο όρο επιβίωση είχαν. Άρα, αυτό που γράφεται σε ένα βιβλίο σήμερα, ακόμα και στο διαδίκτυο, αναφέρεται σε ασθενείς της προηγούμενης δεκαετίας στην καλύτερη περίπτωση. Ένα αυτό. Δεύτερον, με θεραπείες της προηγούμενης δεκαετίας, με διαγνωστικές εξετάσεις της προηγούμενης δεκαετίας και με τεχνικές της προηγούμενης και με φάρμακα. Άρα, κατά βάθος, δεν έχει κανένα νόημα χρηστικό στη σημερινή εποχή. Απλώς μας λέει ενδεικτικά ότι αν μια αρρώστια είναι σοβαρή ή όχι. Γιατί αν κάποιος έχει, ας πούμε, στα βιβλία λένε έχει μια επιβίωση 15 μηνών, είναι μια, ας πούμε, σχετικά σοβαρή αρρώστια. Πιο επιθετική. Αν τα βιβλία λένε το πολλαπλού μυάλωμα έχει 5 χρόνια επιβίωση, σημαίνει ότι είναι πια πιο βιοϊπή η αρρώστια. Αυτά όμως δεν ισχύουν στη σημερινή εποχή. Εμείς έχουμε δει, και εσείς κύριε Παντολεόν, και εμείς πάρα πολλές φορές οι ασθενείς μας να ξεπερνάνε, διπλασιάζουν, τριπλασιάζουν, τετραπλασιάζουν και πενταπλασιάζουν αυτά τα νούμερα. Άρα τα νούμερα αυτά δεν έχουν αντικείμενο. Είναι τεχνητά νούμερα που δεν εφαρμόζονται στον κάθε ασθενή. Σχεδόν σε κανένα δεν εφαρμόζεται. Εκεί ήθελα να καταλήξω, γιατί η πραγματικότητα είναι ότι καθώς εξατομικεύουμε τη θεραπεία σε κάθε ασθενή με συνεργασία των ειδικοτήτων, που είναι κάτι το οποίο θα φτάσω, κατά πόσον πρέπει επιτέλους να γίνεται η συνεργασία των ειδικοτήτων. Έτσι. Γιατί καλώς ή κακώς εμείς οι ακτινοθεραπευτές ογκολόγοι με τους παθολόγους ογκολόγους χεράκι πηγαίνουμε. Και μπορούμε και συνεργαζόμαστε και συζητάμε, γιατί η μία θεραπεία συνάδει της άλλης, συνεργάζεται, συνδυάζεται, αλληλοβοηθιόμαστε. Λίγο με τις χειρουργικές ειδικότητες έχουμε ένα θεματάκι. Αλλά την άποψή σας. Βελτιώνονται και εκεί τα πράγματα. Ακόμα και οι χειρουργοί, όταν μια περίπτωση είναι έτσι κάπως σοβαρή, ζητάνε τη γνώμη μας, όπως ξέρετε, και βέβαια εκεί είναι και ο ρόλος του Ογκολογικού Συμβουλίου, όπου καλούνται οι ιατροί όλων των ειδικοτήτων να συναποφασίσουν. Εγώ θέλω να το πάω στο πέρα από τα φάρμακα. Ο ασθενής ο ογκολογικός, τι άλλο έχει ανάγκη? Πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Ο ασθενής ο ογκολογικός φυσικά περνάει στην αρχή μια φάση, ένα σοκ, ένα τεράστιο σοκ με τη διάγνωση, και αυτός και η οικογένειά του. Είναι φυσιολογικό, είναι αναμενόμενο, είναι ανθρώπινο. Μετά από αυτό πρέπει να βοηθηθεί, να στηριχθεί στα πόδια του και να αντιμετωπίσει το πρόβλημα που του τυχαίνει με ψυχραιμία και ορθολογισμό, χωρίς άχρηστο συναισθηματισμό. Δηλαδή χωρίς πανικό, χωρίς κατάθλιψη, χωρίς να τα βάφουμε μαύρα. Τα πράγματα, όπως έχουμε πει, έχουν αλλάξει. Η νόσος είναι πολύ πιο ελαφριά στη σημερινή εποχή από ό,τι ήταν στο παλιό καιρό. Πολλά πράγματα μπορούν να γίνουν. Η ίαση είναι εφικτή στις περισσότερες περιπτώσεις. Άρα εκεί χρειάζεται ένα καλό σύστημα υποστήριξης να ξαναπατήσει στα πόδια του. Εκεί παίζει ρόλο η οικογένεια, παίζει ρόλο οι φίλοι, παίζει ρόλο ο γιατρός που έχει χρόνο να ασχοληθεί με τον ασθενή, και σε ορισμένες περιπτώσεις και μπορεί να χρειαστεί και επαγγελματική βοήθεια από ψυχολόγους. Λοιπόν, μια καλή διάθεση, μια αισιοδοξία, μια διάθεση μαχητικότητας, η καταπολέμηση του φόβου. Ο φόβος είναι κακός σύμβουλος, αλλά η ψυχραιμία και ο ορθολογισμός είναι τα πιο χρήσιμα πράγματα που μπορεί να έχει ο ασθενής. Να χρησιμοποιήσω μια έκφραση που λέω πολλές φορές στους ασθενείς μου. Μια καλή ψυχολογία δεν πρόκειται να είναι ο σύμμαχος ο οποίος θα έρθει και θα πολεμήσει μαζί μας, αλλά θα είναι μαζί μας. Δεν χρειάζεται να πολεμήσει αυτός. Θα είναι μαζί μας. Μια κακή ψυχολογία και άγχος και στρες είναι ο κακός εχθρός, ο οποίος θα αντιταχθεί σε οτιδήποτε κάνουμε θεραπευτικό και περιμένουμε αποτέλεσμα. Αυτό είναι αυτό που λένε οι ξένοι my two cent. Λοιπόν, ακούτε Focus 103,6, εκπομπή Focus στην Υγεία, με ένα εξαιρετικό θέμα σήμερα για την ογκολογία και έναν εξαιρετικό προσκεκλημένο, τον κύριο Χρήστο Εμμανουηλίδη, ο οποίος περιττό να σας πω ότι τον ζηλεύω λίγο, γιατί τον γνωρίζω και 10-12 χρόνια, γιατί κατάφερε, παρά το διάβασμα που κάνουμε όλοι οι γιατροί κάθε φορά που θέλουμε να ενημερωθούμε, γιατί οι εξελίξεις τρέχουν με ηλικιώδες ρυθμούς, κατάφερε και έδωσε, και τώρα θα αρχίσει να κοκκινίζει, να δώσει κατατακτήριες εξετάσεις, να μπει στη φιλολογική, να τελειώσει να πάρει το πτυχίο του και να πάει να κάνει και τώρα μεταπτυχιακό στη φιλοσοφική. Αυτό το οποίο κάνατε, το κάνατε για
χόμπι ή το κάνετε γιατί πιστεύετε ότι σας βοηθάει και στην καθημερινότητά σας στο επάγγελμά σας? Πολύ καλή ερώτηση. Και για τους δύο λόγους. Ανέκαθεν είχα μια αγάπη για, ας πούμε, τα αρχαία ελληνικά, την ιστορία κλπ. Και ήταν μια καταπιεσμένη αγάπη την οποία κατόρθωσα να εκπληρώσω πρόσφατα. Παράλληλα όμως, αυτές οι ανθρωπιστικές σπουδές που λέμε μας κάνουν να είμαστε λίγο πιο φιλοσοφημένοι, αν μου επιτρέπετε την έκφραση, σε ό,τι συμβαίνει στη ζωή μας. Δηλαδή έχει μια πρακτική φιλοσοφική χρησιμότητα. Ας χρησιμοποιήσω έναν όρο, εφαρμοσμένη φιλοσοφία. Δηλαδή η αποδοχή της νόσου, η αντιμετώπιση των προβλημάτων κλπ. Άπτεται σαφώς της φιλοσοφικής στάσης που έχει ο άνθρωπος στη ζωή του. Γι' αυτό και σας διακόπτω για να πω ότι γι' αυτό και ότι γράψατε ένα βιβλιαράκι, το οποίο είναι μικρό σχετικά, αλλά είναι πολύ, έχει μέσα, αναλύει πάρα πολύ όμορφα για τον απλό κόσμο, όχι τον ασθενή. Πάρα πολύ απλά όλα αυτά τα οποία συζητάμε από την πρώτη μέρα της διάγνωσης μέχρι το τι έχει να αντιμετωπίσει. Είναι ένα βιβλιαράκι το οποίο εγώ προτείνω να διαβάσει ο περισσότερος κόσμος. Είναι πολύ μικρό, λεπτό σχετικά και λέγεται «Νικώντας λέξη-λέξη». Ναι, ήθελα να γράψω ένα εύχριστο βιβλίο που απευθύνεται σε όλο το κοινό, όχι μόνο στους ασθενείς, να απομυθοποιήσω την έννοια αυτή του καρκίνου, να την αναλύσω σε επιμέρους κατανοητά μέρη, ώστε αποδομώντας αυτό το φόβητρο να χάσει αυτό την δύναμη που έχει πάνω μας, την ψυχολογική αρνητική επίπτωση που έχει πάνω μας. Έτσι, αποδομώντας το, βλέπεις ότι είναι μια κοινή περίπτωση. Επίσης, προσπαθώ να βοηθήσω ανθρώπους που υφίστανται αυτό το πρώτο σοκ. Μεθόδους για να το ξεπεράσουν, να καταλάβουν ότι είναι φυσιολογικό και να μπορέσουν να ορθοποδήσουν πάλι στα πόδια τους και να κάνουν το σωστό. Μεταφέρεται, από ό,τι καταλαβαίνω, αυτό που κάνουμε καθημερινά εμείς οι επαγγελματίες υγείας, κάνοντας τον αγώνα, νικώντας βήμα-βήμα, γιατί ανάλογα είναι τα βήματα. Κάνεις τη θεραπεία, περιμένεις αποτελέσματα, ξανακάνεις, βλέπεις εξετάσεις, πας βήμα-βήμα, να το μεταφέρετε σε ένα βιβλίο λέγοντας λέξη-λέξη αυτά τα οποία πραγματικά θα αντιμετωπίσει κάποιος για να μπορέσει να κερδίσει ψυχολογικά και να έχει τον καλό το σύμμαχο. Και να καταπολεμήσουμε το φόβο του αγνώστου, γιατί ο φόβος οφείλεται στο άγνωστο. Και το άγνωστο το αναλύω και το κάνω γνωστό μέσα στο βιβλιαράκι αυτό. Το άγνωστο δυστυχώς, κύριε Μανολίδη, στη σημερινή εποχή που έχουμε τόσο δυνατότητα, τόση ευκολία να πάρουμε πληροφορίες από το διαδίκτυο, από την τηλεόραση, που να το ξαναπώ εδώ στο ραδιόφωνο και ειδικά σε αυτή την εκπομπή εδώ και 2,5 χρόνια, γιατί εμείς δεν γιορτάσαμε 3 χρόνια όπως εχθές ο Φόκους, χρόνια πολλά, αλλά 2,5 χρόνια, γιατί ξεκινήσαμε, αν θυμάμαι καλά, 2 Οκτωβρίου του 2014. Κάθε φορά που είχα έναν προσκεκλημένο, η παρουσία του εδώ ήταν άφιλο κερδός, η δικιά μου φυσικά εθελοντικά και με την άδεια του ιατρικού συλλόγου. Δυστυχώς, και αυτή είναι η πραγματικότητα, σε πολλές τηλεοπτικές εκπομπές δεν είναι έτσι τα πράγματα, όπως έχουμε ανακαλύψει πρόσφατα. Σε πολλές δημοσιεύσεις στον τύπο, και όχι τον ιατρικό τύπο ξεκάθαρα, δεν είναι έτσι τα πράγματα, αλλά είναι διαφορετικά, δεν είναι αφιλοκερδός, να το πούμε απλώς. Όχι ότι τους πληρώνουν τους γιατρούς για να πάνε, το αντίθετο. Και θέλω να πω ότι πόσο λάθος είναι η ενημέρωση από το διαδίκτυο, που υπάρχουν πληροφορίες, τόνοι πληροφοριών, οι οποίοι είναι πραγματικά για τα σκουπίδια. Όπως είπατε, το διαδίκτυο είναι επισφαλές. Μπορεί κάποιος να πάρει μια γενική ιδέα για κάτι, κυρίως αν πηγαίνει σε σοβαρά sites, σαφώς, σε εταιρείες κλπ. Αλλά πάντα πρέπει να συζητιούνται με τον γιατρό. Πρέπει να υπάρχει σχέση εμπιστοσύνης του αρρώστου με τον γιατρό του και τίποτα να μην προαποφασίζει ή να δέχεται ο ασθενής πριν το συζητήσει με τον γιατρό. Έρχονται σε μένα ασθενείς και λένε: διάβασα αυτό και ξέρω ότι η χημειοθεραπεία θα μου κάνει αυτό. Θα μου ρίξει την άμυνα και θα πάθω γρίπη και θα πεθάνω. Αυτά είναι αρλούμπες, αν μου επιτρέπετε. Είπαμε. Σκουπίδια. Δεν σχηματίζουμε απόψεις πριν τη συζητήσουμε με τον γιατρό μας. Καλή είναι η ενημέρωση, αλλά όποια ενημέρωση και αν έχουμε, πάμε στον γιατρό τον οποίο εμπιστευόμαστε τη ζωή μας και ρωτάμε όλες αυτές τις πληροφορίες με τη δυνατότητα να ακούσουμε τι θα μας πούνε, γνωρίζοντας. Από εκεί και πέρα, επειδή η ζωή είναι ωραία και επειδή παλεύουμε για αυτή την άτιμη τη ζωή, για να είναι ωραία και να συνεχίσουμε να είναι όμορφη όσο αν είναι, γιατί περαστικοί είμαστε, όπως και να το κάνουμε, με μικρά ποσοστά, 3-4% έχει ο πληθυσμός να πάθει καρκίνο. Δεν είναι τεράστιο το νούμερο. Γι' αυτό λοιπόν, με αυτή την αισιόδοξη νότα, θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Χρήστο Εμμανουηλίδη, παθολόγο ογκολόγο,
ο οποίος ήταν σήμερα μαζί μας να μιλήσουμε για την ογκολογία και τις εξελίξεις και λίγο πιο φιλοσοφημένα πράγματα, με το βιβλιαράκι του Νικώντας Λέξη-Λέξη, εκδόσεις. Εκδόσεις Μάτι, λέξη. Λοιπόν, εγώ ο Δημήτρης Παντολέων σας χαιρετώ. Ο Γιώργος Δαμιανίδης είχε ετοιμάσει ένα τραγούδι που του ζήτησα, που παρακαλώ. Και εγώ επίσης χαιρετώ το Κροατήριο, τους εύχομαι καλό Σαββατοκύριακο και να μην έχουν φόβο για τίποτα. Γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό, να έχουμε χρόνο, είναι ωραία η ζωή, είναι ωραίος ο δρόμος. Για όσο έχεις χρόνο, μη φοβάσαι, ζήσε μόνο. Το τραγούδι της Ορνέλα Βανώνη με την Κέτη Γαρμπή, παρακαλώ. Θα συμφωνούσε και ο Επίκουρος αυτό. Το οποίο ακριβώς, ο Επίκουρος ο αρχαίος, το οποίο θα τα ακούσουμε ιταλοελληνικά. Ο Δημήτρης Παντολέων σας χαιρετά. Την επόμενη εβδομάδα με την εκπομπή Focus Υγεία γύρω στις 12. Ας ακούσουμε και ας ζήσουμε και ας θυμόμαστε πάντα να κάνουμε focus όχι μόνο τη σωματική αλλά και την ψυχική μας υγεία. Καλή σας ημέρα.